Η Φίλβα και Φίλβα by Aslannis σας εύχεται ένα καλύτερο και πιο δημιουργικό καινούριο χρόνο και μας παρουσιάζει και σήμερα μια ξεχωριστή συνεργασία. Εδώ και 55 χρόνια, η οικογενειακή επιχείρηση Κοσταρέλος δραστηριοποιείται στον χώρο του κοσμήματος και του ρολογιού σε επίπεδο λιανικής και χονδρικής πώλησης, προσφέροντας μια μεγάλη συλλογή κοσμημάτων για τη γυναίκα, τον άνδρα και το παιδί. Τόσο στο κατάστημα της επιχείρησης στην παλιά πόλη του Ναυπλίου, όσο και στο ηλεκτρονικό της κατάστημα ρολόγια.com.gr έχετε τη δυνατότητα να επιλέξετε χειροποίητα κοσμήματα της εταιρείας Φίλβα, τεράστια ποικιλία χρυσών, ασημένιων και φάσιων κοσμημάτων, καθώς και ρολόγια υψηλής ποιότητας, τεχνολογίας και αισθητικής για τις πιο όμορφες και ξεχωριστές στιγμές της ζωής σας. Όλα τα κοσμήματα και ρολόγια των καταστημάτων Κοσταρέλος συνοδεύονται από τις εγγυήσεις και τα πιστοποιητικά γνησιότητας των επίσημων αντιπροσωπιών. Κοσταρέλος-ρολόγια.com.gr, η καλύτερη ποιότητα ρολογιών και κοσμημάτων σε ασυναγώνιστες τιμές, σε συνεργασία με την εταιρεία Φίλβα. Τηλέφωνα επικοινωνίας 210 590 5447 27 52 0 23 240 και ηλεκτρονική διεύθυνση www.rologya.com.gr και www.filva.gr. Τα γυρίσματα έγιναν στον πολυχώρο Santa Claus Kingdom στο ΜΕΚ Παιανίας.